Η δύναμη της φύσης αποτελούσε πάντα ένα μυστήριο για τον άνθρωπο. Φυσικά φαινόμενα όπως σεισμοί, τσουνάμι, τυφώνες αποτελούν μια παγκόσμια πραγματικότητα και πλήττουν την Ιφίλιο σε καθημερινή βάση, συχνά με τραγικές για τον άνθρωπο συνέπειες. Όλοι είμαστε ενήμεροι για το σεισμό που χτύπησε την Ιαπωνία την 11η Μαρτίου του 2011 και παρακολουθήσαμε με δέος τις τραγικές εικόνες του επακόλουθου τσουνάμι που προβλήθηκαν στα ΜΜΕ. Βάσει προγνωστικών, αύξηση παρατηρείται στη συχνότητα των φαινομένων αυτών, στην οποία και συμβάλλουν παράγοντες όπως η κλιματική αλλαγή και η περιβαλλοντική υποβάθμιση. Η δε συσσόρευση του πληθυσμού στα αστικά κέντρα έχει αυξήσει το βαθμό επικινδυνότητας και εντείνει τις συνέπειες μιας φυσικής καταστροφής. Η Αθήνα, με το σεισμό της 9ης Σεπτεμβρίου 1999, ήταν ένα τέτοιο παράδειγμα και η εξέλιξη της διαδικασίας αντιμετώπισης των επιπτώσεων του σεισμού έφερε στην επιφάνεια όλες αυτές τις τρύπες στο θέμα της οργάνωσης και διαχείρισης μιας καταστροφής, οι οποίες σε κάποιες περιοχές είναι εμφανείς ακόμη και σήμερα. Μέσω έρευνας που πραγματοποιήσαμε κατά την εκπόνηση της διάλεξής μας με θέμα στέγαση έκτακτης ανάγκης μετά από φυσικές καταστροφές, κατανοήσαμε την επιτακτικότητα του θέματος και την αναγκαιότητα που προκύπτει για την καλύτερη οργάνωση, πρόληψη και διαχείριση γύρω από το θέμα των φυσικών καταστροφών στην Ελλάδα. Η διαχείριση των φυσικών καταστροφών αποτελεί μια παγκόσμια δράση που πραγματοποιείται τόσο από κυβερνήσεις χωρών, όσο και από μη κυβερνητικές οργανώσεις ιδρυμένες για το σκοπό αυτό. Η δράση αυτή δεν περιορίζεται μόνο στην αντιμετώπιση της κρίσης, αλλά στηρίζεται σε ένα μεγάλο βαθμό και στην πρόληψη αυτής. Στην Ελλάδα, αρμόδιες φορές για τη διαχείριση των φυσικών καταστροφών είναι η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, η οποία υπάγεται στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης και Προστασίας του Πολίτη. Έχει 4 τομείς δράσης, συνοπτικά, αυτών της μελέτης και σχεδιασμού, της οργάνωσης και δράσης, του εθελοντισμού και των διεθνών σχέσεων. Ο φορέας αυτός στεγάζεται τώρα σε ένα συμβατικό κτίριο στην οδό Μητροπόλεως 15. Λόγω της πολυπλοκότητας και πολύπλευρης διάστασης της διαχείρισης των καταστροφών, αναζητήσαμε αντίστοιχα παραδείγματα φορέων στο εξωτερικό, κοιτώντας παράλληλα τις κτηριολογικές προδιαγραφές των κελυφών που τις στεγάζουν. Ανά τον κόσμο και κυρίως σε χώρες όπως η Ιαπωνία για παράδειγμα, χώρα με αυξημένο σεισμικό κίνδυνο, υπάρχουν διάφορα κέντρα που ασχολούνται με τη διαχείριση των φυσικών καταστροφών και την ενημέρωση των πολιτών επ' αυτού. Δεν υπάρχει όμως κάποια σαφής ή θεσμοθετημένη τυπολογία τέτοιων κτηρίων. Πηγή πληροφορίας και σκέψης αποτέλεσε για μας ο αρχιτεκτονικός διαγωνισμός της ThyssenKrupp που έλαβε χώρα στην Κωνσταντινούπολη και είχε ως θέμα την κατάθεση προτάσεων για τη δημιουργία ενός κτηρίου πρόληψης και ενημέρωσης φυσικών καταστροφών στο κέντρο της Κωνσταντινούπολης. Τα αποτελέσματα του διαγωνισμού αναρτήθηκαν στο αντίστοιχο site το Δεκέμβριο του 2011. Η διπλωματική μας, που θα παρακολουθήσετε, για το σχεδιασμό ενός κτηρίου ενημέρωσης και διαχείρισης φυσικών καταστροφών στην Αθήνα, άντλησε το κτηριολογικό της και τις απαιτήσεις της από τη δράση της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, την οποία καλείται εν μέρει να στεγάσει, και του προτινόμενου προγράμματος του Disaster Education and Prevention Center της Κωνσταντινούπολης. Οδηγηθήκαμε έτσι στη διαμόρφωση ενός προγράμματος προσαρμοσμένου στα ελληνικά δεδομένα, που αποτελεί ένα δίπολο μεταξύ χώρων γραφείων για τη διαχείριση και χώρου κοινού εκθεσιακό για την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση πάνω στο θέμα των φυσικών καταστροφών.